Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 16 Νοεμβρίου του 2024. Η εκπομπή γίνεται κάτω από δύσκολες συνθήκες. Βρίσκομαι στην Κύπρο. Αύριο μιλάμε με τον Ανδρέα τον Λοβέρδο στο συνέδριο της ΕΔΕΚ και τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, τον κύριο Σιζόπουλο. Ο Ανδρέας ο Λοβέρδος θα αναφερθεί στη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία ή στην Ομοσπονδία γενικώς και πώς αυτή είναι δυνατόν να είναι συμβατή με το συνταγματικό δίκαιο και συμβατή, και εγώ θα μιλήσω για τις ευρωτουρκικές και ελληνοτουρκικές σχέσεις σε σχέση με το Κυπριακό. Στις 10 η ώρα είναι η έναρξη του συνεδρίου, θα δηλωθούν οι σύνεδροι. Όσοι θέλετε, φυσικά πιστεύω ότι είναι στο μεγαλύτερο συνεδριακό κέντρο της Λευκωσίας, γίνεται στο Πάβιλιον που είναι στη Λακατάμια. Η ώρα, νομίζω οι ομιλίες θα αρχίσουν στις 11 η ώρα. Έχουμε χαιρετισμό του Αρχιεπισκόπου, του Προέδρου της Δημοκρατίας του Χριστοδουλίδη. Υπάρχουν και εκπρόσωποι 3 κομμάτων από την Ελλάδα. Εκτιμώ ότι θα υπάρχουν και εκπρόσωποι κομμάτων από εδώ, από την Κύπρο. Θεωρώ ότι τα συνέδρια, αν γίνονται σωστά, νομίζω ότι αφήνουν κάτι πίσω τους, λόγο, διάλογο, θέσεις. Οπότε ήδη μου είπαν από την ΕΔΕΚ ότι αρκετοί δήλωσαν ότι θα έρθουν, άκουσαν ότι θα είμαστε κι εμείς εδώ. Οπότε αν θέλετε αύριο, όσοι δείτε απόψε την εκπομπή, μπορείτε να έρθετε από τη Λευκωσία, από τις γύρω πόλεις της Κύπρου. Να πάμε να δούμε τα θέματά μας. Μονοθεματική είναι απόψε η εκπομπή, γιατί δεν είχα και χρόνο να μελετήσω. Θα αναφέρουμε μόνο τα ελληνοτουρκικά και την εξέλιξη που είχαμε με την διαγραφή του Αντώνη Σαμαρά από τη Νέα Δημοκρατία με απόφαση του Πρωθυπουργού. Να δούμε καταρχάς, έδωσε ο Χακάν Φιντάν μία συνέντευξη, την οποία αξίζει να τη διαβάσουμε, και μετά θα δούμε το δεύτερο θέμα που έχει μία κρυμμένη πληροφορία που είναι πύραυλος. Λοιπόν, ο Φιντάν σε συνέντευξη που παραχώρησε στο τουρκικό δίκτυο Αχαμπέρ μίλησε για πολλά διαφορετικά αγκάθια στις ελληνοτουρκικές σχέσεις πέρα από το Αιγαίο. Ο Φιντάν σημείωσε ότι η πρόσφατη επίσκεψή του στην Αθήνα πραγματοποιήθηκε σε θετικό κλίμα και ότι ο Έλληνας ομόλογος του Γιώργος Γεραπετρίτης είχε επίσης θετική προσέγγιση. Επανέλαβε την άποψή του ότι υπάρχουν πολύπλοκα προβλήματα μεταξύ των δύο χωρών, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που έχουν παραλάβει ηγεσίες τους από προηγούμενες γενιές. Χτίζει τώρα τη βάση για τη συμφωνία. Σημείωσε ακόμα ότι υπάρχει κάποια πίεση από την εσωτερική πολιτική και στις δύο χώρες, αλλά Άγκυρα και Αθήνα αναζητούν τρόπους για να καταλήξουν σε κοινά συμφωνημένη λύση, χωρίς να διακυβεύονται τα συμφέροντα της Τουρκίας. Δεν λέει για της Ελλάδας, εντάξει, για την πατρίδα του ενδιαφέρει τον άνθρωπος. Ο Φιντάν σημείωσε ότι στις επαφές του με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών επικεντρώθηκαν στον διάλογο και όχι στην αύξηση της έντασης, και εξήγησε ότι υπάρχουν πολλά διαφορετικά ζητήματα εκτός από το ζήτημα του Αιγαίου. Δικά του λόγια, υπάρχει η στρατιωτικοποίηση των νησιών, οι σχηματισμοί, δηλαδή νησιά, βραχονησίδες και βράχοι, που δεν έχει καθοριστεί το καθεστώς τους, τα χωρικά ύδατα, ο εναέριος χώρος και η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Δηλαδή, τι μας λέει? Η αποστατικοποίηση των νησιών ζητάει, αυτοί θα έχουν μια στρατιά Αιγαίου απέναντι, θα έχουν και το μεγαλύτερο στόλο αποβατικών στον κόσμο, θα κάνουν ασκήσεις κατάληψης ελληνικών νησιών, και εμείς θα αποστατικοποιήσουμε τα νησιά. Για κότσους μας πέρασες, ξέχνα το. Επίσης αμφισβητεί, παρότι έχει υπογραφεί στη Συμφωνία της Λοζάνης, έχει υπογραφεί της Τουρκίας, που λέει πέραν των 3 μιλίων, όχι ναυτικών μιλίων, η Τουρκία παραιτείται κάθε διεκδίκηση. Τώρα, γιατί ξυπνήσατε μετά από 70 χρόνια? Γιατί πριν από 10 χρόνια άρχισαν, 15, μετά τα ήμια βασικά άρχισαν να βάζουν αυτό το θέμα. Τα χωρικά ύδατα, δηλαδή κυριαρχικό δικαίωμα της Ελλάδας, όχι κυριαρχικό, δικαίωμα, απόλυτο δικαίωμα, θα το συζητήσουμε με τους Τούρκους. Ο εναέριος χώρος, δηλαδή η Ελλάδα, να μειώσει τον εναέριο χώρο από τα 10 στα 6 μίλια. Να μειώσουμε εθνική κυριαρχία, εκεί καταντήσαμε,
και η αποκλειστική οικονομική ζώνη, τελευταία τη βάζει. Αυτά τα θέματα μπορούμε να τα προχωρήσουμε αφού κάνουμε τη σωστή περιγραφή. Δεν θέλει να τα περιγράψουμε. Λέει, να μετατρέψουμε το Αιγαίο σε παράδεισο. Ακούστε, οι λέξεις είναι τεχνιέντος επιλεγμένες για να φτιάχνουν κλίμα. Αντί να περιγράφουμε μόνο τα προβλήματα, να ανέβουμε πιο πάνω. Και όπως λέει ο πρόεδρος μας, ο Ερντογάν, το Αιγαίο, το οποίο είναι ένα υπέροχο περιβάλλον, το λιγουρεύονται οι Τούρκοι, θέλουμε να το μετατρέψουμε σε έναν παράδεισο που να εξυπηρετεί την ευημερία, την ασφάλεια, την ειρήνη, την ευτυχία των δύο χωρών. Πάρτε το σιγά σιγά το σχέδιο. Με πολιτικές και στρατιωτικές συμφωνίες που θα υπογράψουμε. Για προσέξτε, με πολιτικές και στρατιωτικές συμφωνίες που θα υπογράψουμε. Για προσέξτε τι ετοιμάζεται. Έτοιμα τα έχουν, ψάχνουν τρόπο να τα σερβίρουν και γι' αυτό έβγαλαν το Σαμαρά από τη μέση, ασχέτως αν υπερέβαλε, δεν ξέρω τι είπε στη συνέντευξή του, γι' αυτό το βγάλαν από τη μέση, ήθελαν να σπάσουν το δίδυμο Σαμαρά Καραμανλή, το σπάσαν, τον έβγαλαν από τη μέση και έχουν εξαμολύσει τα τρόλ να το βρίζουν. Θα δούμε τώρα, περιμένετε. Ο Τούρκος ΥΠΕΚ σημείωσε ακόμα ότι η Τουρκία και η Ελλάδα πραγματοποιούν κοινά έργα υπό την ομπρέλα του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη και έχουν υποβάλει κοινή υποψηφιότητα για 2 υψηλόβαθμες και κομβικές θέσεις των ΟΑΣΕ. Γενικός Γραμματέας ο Τούρκος, διευθύντρια η δικιά μας, σε μια θέση για τη δημοκρατία, σε μια διεύθυνση για τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο Φιντάν ανακοίνωσε ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα επισκεφτεί ξανά την Τουρκία για τη διάσκεψη υψηλού επίπεδου συνεργασίας τον Ιανουάριο ή τον Φεβρουάριο του 2025. Αυτό λοιπόν είναι το ένα θέμα. Θα τα κρίνουμε όλα, θα κάνουμε σχόλιο μετά. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Η Κομισιόν δημοσίευσε ένα χάρτη με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της Ελλάδας και αυτόν τον χάρτη τον είδανε κάποιοι Τούρκοι και ο Γιαϊτζή, ο υποτιθέμενος πατέρας της γαλάζιας πατρίδας, τον ανήρτησαν και άλλες ιστοσελίδες τουρκικές και είχαμε αντίδραση από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Για να δούμε τι μας λέει ο Νίκος Μελέτης από το πρώτο θέμα. Την έντονη αντίδραση της Τουρκίας προκαλεί η δημοσίευση από την πλευρά της Κομισιόν ενός χάρτη που απεικονίζει τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της Ελλάδας, κάτι που ούτως ή άλλως αποτελεί κοινοτική υποχρέωση για τη χώρα μας και οι προθεσμίες έχουν ήδη εξαντληθεί από το 2021. Θα φάμε καμπάνα γι' αυτό, έτσι, θα πληρώσουμε πρόστιμο. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός αφορά την αποτύπωση των χρήσεων στις θαλάσσιες περιοχές των κρατών μελών και τις επιτρεπόμενες ή απαγορευμένες δραστηριότητες σε αυτές τις περιοχές στο πλαίσιο του γενικότερου σχεδιασμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις ευρωπαϊκές θάλασσες. Απαγορευμένες δραστηριότητες. Σε ποιο σχέδιο νόμου υπήρχε απαγορεύεται η οικονομική δραστηριότητα σε κάποια νησιά του κ. Σκυλακάκη? Για περιμένετε να δείτε τώρα. Η Ελλάδα έχει καθυστερήσει σημαντικά την επιβολή του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού λόγω και των αντιδράσεων της Τουρκίας, καθώς το ελληνικό σχέδιο φυσικά θα καλύπτει όλες τις θαλάσσιες ζώνες της χώρας. Πριν μερικές ημέρες η Κομισιόν στην πλατφόρμα Maritime Spatial Planning στο προφίλ της Ελλάδας επισημαίνει ότι ακόμα δεν έχει κατατεθεί από την Ελλάδα ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός και δημοσιεύει χάρτη για τον οποίο δηλώνεται ότι ο χάρτης δείχνει ό,τι δείχνει ο χάρτης της Σεβίλης, όλη την περιοχή. Αυτή που μας είπε η κυρία Μπακογιάννη ότι το Αιγαίο δεν είναι ελληνική λίμνη. Άκου. Σε ποιον απευθύνεται αυτό? Σε εμάς, για να μας ετοιμάσει, να μας κάνει μασάζ, για να δεχτούμε αυτά που έχουν προσυμφωνήσει. Λοιπόν, για τον χάρτη, η Κομισιόν δηλώνει ότι έχουν αντληθεί στοιχεία από άλλους οργανισμούς και από εθνικές πηγές, από την Ελλάδα δηλαδή, ο οποίος βεβαίως αποτυπώνει τις πραγματικότητες στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο και τις δυνητικές θαλάσσιες ζώνες της χώρας μας. Η δημοσίευση του χάρτη από τον Γιαϊτζή προκάλεσε σειρά δημοσιευμάτων στην Τουρκία από εθνικιστικές ιστοσελίδες και το απόγευμα
εκδόθηκε μια ιδιαίτερα σκληρή ανακοίνωση από το τουρκικό ΙΠΕΞ, το οποίο προειδοποιεί ότι εξευτελίζουν τη χώρα μας. Όλα αυτά που έχουν κάνει τόσον καιρό, για τα οποία εκφράζουμε τις αντιρρήσεις μας, κοιτάξτε που έχουμε φτάσει. Λοιπόν, εξέδωσε λοιπόν το τουρκικό ΙΠΕΞ μία ιδιαίτερα σκληρή ανακοίνωση, το οποίο προειδοποιεί ότι δεν θα επιτρέψει να παραβιαστούν τα δικαιώματα της Τουρκίας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, κατηγορεί την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι παρεμβαίνει σε θέματα θαλασσίων ζωνών άλλων χωρών και με απειλητικό τόνο προειδοποιεί ότι τέτοιες μονομερείς κινήσεις δεν βοηθούν στην επίλυση των αλληλένδετων προβλημάτων στο Αιγαίο. Όπως μας λέει, όλα είναι αλληλένδετα, δεν μπορούμε να πάμε για ένα θέμα. Λοιπόν, ακούστε τι λέει. Σχετικά με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Τουρκία παρακολουθεί στενά τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μεταφέροντας τις απαραίτητες προειδοποιήσεις στα αρμόδια μέρη και λαμβάνει όλα τα μέτρα για την προστασία των δικαιωμάτων της στο Αιγαίο και της Μεσόγειο. Οι χάρτες του Αιγαίου και της Μεσογείου που χρησιμοποιούνται σε αυτόν τον σχεδιασμό είναι άκυροι για την Τουρκία και δεν έχουν κανένα νομικό αποτέλεσμα. Επαναλαμβάνουμε ότι δεν θα επιτρέψουμε την παραβίαση των δικαιωμάτων της Τουρκίας με αυτόν τον σχεδιασμό. Θα θέλουμε να υπενθυμίσουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει καμία εξουσία να σχολιάζει τις θαλάσσιες διαφορές μεταξύ των κυρίαρχων κρατών. Η συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε τέτοιες πρωτοβουλίες καθιστά πιο δύσκολη την επίλυση αυτών των διαφορών. Οι μονομερείς ενέργειες σε περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας είναι απαράδεκτες. Τέτοιες μονομερείς προσπάθειες θα υπονομεύσουν τις προσπάθειες εξέβρεσης συνολικής, δίκαιης και βιώσιμης λύσης για τα αλληλένδετα ζητήματα του Αιγαίου. Πρέπει να υιοθετηθεί μια ειλικρινής και συνολική προσέγγιση για την επίλυση των προβλημάτων στη βάση του διεθνούς δικαίου και της καλής γειτονίας. Λοιπόν, η ανακοίνωση του τουρκικού ΙΠΕΞ έρχεται λίγες μέρες μετά τη συνάντηση Γεραπετρίτη Φιντάν, όπου σύμφωνα με πληροφορίες ετέθηκε το θέμα αυτό, και ενώ αναμένεται τις προσεχείς ημέρες η συνέχιση των ερευνών για την πόντιση του καλωδίου ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρου-Κρήτης, που προκαλεί αντιδράσεις από την Τουρκία, και μάλιστα χωρίς καν να έχει ξεκινήσει η έρευνα προχθές Πέμπτη, υπήρξε παρουσία 4 πολεμικών πλοίων της Τουρκίας ανοιχτά της Κάσου ως προειδοποιητικό μήνυμα. Είναι που δεν έχουμε κρίσεις, καταλάβατε. Δεν έχουμε κρίσεις γιατί δεν κάνουμε χρήση των κυριαρχικών δικαιωμάτων. Αν πάμε να κάνουμε είναι εκεί οι φρεγάτες και εμείς υποχωρούμε και δεν κάνουμε χρήση. Αυτό είναι το νέο δόγμα που μας το παρουσιάζουν ως επιτυχία. Πάντως προσέξτε τι αναφέρει η Κομισιόν κάτω από το χάρτη. Αυτός ο χάρτης συντάχθηκε από διάφορες διεθνείς πηγές όπως το EMODnet, το EEA, η Marine Regions. Οι πληροφορίες που ελήφθησαν από αυτές τις πηγές διασταυρώθηκαν με δεδομένα από εθνικές πηγές, από την Ελλάδα δηλαδή. Ενώ η συλλογή πραγματοποιήθηκε από την Ευρωπαϊκή Πλατφόρμα MSP, η επικύρωση και η διασφάλιση ποιότητας παραμένουν ευθύνη των πρωταρχικών πηγών δεδομένων, δηλαδή της Ελλάδας. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις θαλάσσιες ζώνες της χώρας μας, αναφέρονται τα εξής. Η ελληνική χωρική θάλασσα με ζώνη 6 ναυτικών μιλίων καλύπτει περίπου 92.095 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Ελλάδα δεν έχει ακόμα ανακηρύξει αποκλειστική οικονομική ζώνη. Έχει συναυθεί συμφωνία με την Ιταλία για την οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας. Η συμφωνία για την οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών μεταξύ Ελλάδας και Αλβανίας έχει υπογραφεί, αλλά δεν έχει τεθεί ακόμα σε ισχύ. Στο ίδιο κείμενο επισημαίνεται ότι η Ελλάδα δεν έχει ακόμα υιοθετήσει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Έχουμε εξευτελιστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν λειτουργούμε σαν κανονικό κράτος. Λοιπόν, παράλληλα με την ενεξελίξη διαδικασία ορισμού θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, ζητήματα που σχετίζονται με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, προσέξτε εδώ, αντιμετωπίζονται επίσης στα ειδικά πλαίσια χωροταξικού σχεδιασμού, χερσαία χωροταξικά σχέδια που καλύπτουν συγκεκριμένους οικονομικούς τομείς. Μέχρι στιγμής έχουν εκπονηθεί τομεακά σχέδια για την υδατοκαλλιέργεια,
το 2011 και είναι προς αναθεώρηση, τον τουρισμό, υποοριστικοποίηση, τη βιομηχανία, 2009 προς αναθεώρηση, τα οποία περιλαμβάνουν κατευθυντήρες γραμμές χωροταξικού σχεδιασμού για τα χερσαία παράκτια και θαλάσσια τμήματα του κάθε τομέα. Προσέξτε τι λέει. Για τον τουρισμό, αυτό που έκανε ο Σκυλακάκης ήταν τμήμα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Και τι έλεγε εκεί? Για να μην ενοχληθεί η Τουρκία, έλεγε απαγορεύεται να έχουν οικονομική ζωή ορισμένα νησιά. Είχαμε και την ερώτηση του κυρίου Παρασκευαίδη, του βουλευτή Λέσβου, και είπε ο Γεραπετρίτης όταν το σδρίμωξαν στη Βουλή, εγώ λέει, δεν το ήξερα αυτό. Τώρα, συγγνώμη, τέτοιο δούλεμα δεν έχει ξαναγίνει στην Ελληνική. Καλά, θα μου πείτε τι δεν έχει ξαναγίνει, εδώ μας δουλεύουν ψηλό γαζί όλοι τους. Είπε ότι τάχα δεν ήξερε και δεν συμφωνεί. Πώς δεν ήξερε? Είναι δυνατόν, αφού αποτελεί τμήμα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού που είναι ευθύνη του Υπουργείου Εξωτερικών τελική? Πώς δεν ήξερε? Άρα κάτι έχουν προσυμφωνήσει, εδώ προκύπτει, έτσι, κάτι έχουν προσυμφωνήσει με τους γείτονες, οι δικοί μας, δεν έχουν βάλει τις υπογραφές, αλλά περιμένουν οι Τούρκοι να τα υλοποιήσουμε όπως έχουν προσυμφωνηθεί και μετά θα πάμε στην τελική φάση. Ορίστε, ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, προσέξτε παρακάτω να δούμε. Σημειώνεται ότι το Δεκέμβριο του 2023 είχε υπάρξει εντονότατη αντίδραση από την Τουρκία και εναντίον της Κύπρου, η οποία υπέβαλε στην Κομισιόν το δικό της θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό με όλες τις θαλάσσιες ζώνες της Κυπριακής Δημοκρατίας και πάνω από τα κατεχόμενα, τις οποίες δεν αναγνωρίζει και αμφισβητεί παράνομα η Τουρκία. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Γιατί η Ελλάδα δεν καταθέτει το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό κατά το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και ας αφήσουν την Τουρκία να μιλάει με την Ευρωπαϊκή Ένωση και να εκφράζει τις αντιρρήσεις της, όπως έκανε με την Κύπρο? Γιατί δεν το κάνει η Ελλάδα? Γιατί έχει προσυμφωνηθεί αυτό που είπαμε. Έχουν προσυμφωνήσει, η Ελλάδα τόσον καιρό δεν ασκεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα, απόδειξη είναι στην Κάσο πάλι προχθές, γιατί? Για να μην προκληθεί κρίση με την Τουρκία. Αυτό είναι που μας πλασάρουν, και για το ότι δεν πετούν τα αεροπλάνα, και για εκεί θα δούμε κάποια στιγμή την πραγματική αλήθεια με την Τουρκία. Μέρος της αλήθειας είναι δεν πετούν διότι δεν μπορούν να πετάξουν, επειδή υπερέχουμε με τα Ραφάλ και με τα Viper. Αλλά αυτό μας το παρουσιάζουν την ανάγκη φιλοτιμία ποιούμενη για να εξασφαλίσουν αυτά που σκοπεύουν να εξασφαλίσουν. Σας θυμίζω τι είπε ο Φιντάν. Εμείς, λέει, θα πάμε με την Ελλάδα χωρίς να θυγούν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Πώς γίνεται? Τα κυριαρχικά δικαιώματα που η Τουρκία διατείνεται είναι η γαλάζια πατρίδα. Πώς γίνεται να έχουμε λύση χωρίς να θυγεί η γαλάζια πατρίδα, για την οποία η Ελλάδα, εξ όσων γνωρίζω, αν κάνω λάθος κάποιος, πραγματικά αλήθεια του λέω, διορθώστε με, δεν έχει κάνει διάβημα στην Τουρκία. Δεν έχει κάνει διάβημα στην Τουρκία για την γαλάζια πατρίδα. Καλά, για το τουρκολιικό μνημόνιο τα έχουμε πει, πριν το υπογράψουν φωνάζαμε από τις τηλεοράσεις, λέγαμε στο Δένδια πάρε ένα ταχύπλο και τράβα, πρόλαβε αυτή την καταστροφή. Και τώρα πάμε να δούμε τώρα τι έγινε με τον Σαμαρά. Εμείς δεν μπλεκόμαστε στα πράγματα του ελληνικού πολιτικού συστήματος, εκτός αυτά αν άπτονται των εθνικών μας θεμάτων που πραγματευόμαστε σε αυτή την εκπομπή. Ο Σαμαράς έδωσε μια συνέντευξη στο Βήμα, από τις λίγες που δεν δίνει πολλές συνεντεύξεις, και εκεί έκανε αναφορά, επειδή τον κατηγόρησε ο Μητσοτάκης ότι, και οι άνθρωποι του, ότι σε μια εκδήλωση συνομίλησε με τον παπά, και είπε εντάξει, εγώ, λέει, συνομίλησα με τον παπά, αλλά εσύ συνομίλησες και χαρακτηριζόσουν με τον Ράμα και με τον Ερντογάν. Αυτό λοιπόν φαίνεται ότι ήταν το ένα σημείο που πάτησε πάνω, οπότε διαβάζω πάλι και τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, αλλά και τους ανθρώπους που εκφράζουν την κυβέρνηση. Άρα το ένα ήταν αυτό, και το δεύτερο ήταν οι αντιρρήσεις που έχει για την ακολουθούμενη εξωτερική πολιτική, και κυρίως όταν κάλεσε τον κύριο Μητσοτάκη να εκπαραθυρώσει τον Γεραπετρίτη. Ακούστε, εγώ δεν πιστεύω ότι έγινε για αυτούς τους λόγους. Ο λόγος είναι αυτός που ανέφερα στην αρχή. Θέλει να
σπάσει στη μέση το μέτωπο Καραμανλή-Σαμαρά που είχε δημιουργηθεί. Τώρα με το Σαμαρά εκτός Νέας Δημοκρατίας, αυτό το μέτωπο στην ουσία θα συνεχίσει να υπάρχει πιθανόν, δεν ξέρω αν συνεχίσει να συμπορεύεται με τον τρόπο που το έκανε ο Καραμανλής, γιατί είναι πιο προσεκτικός από το Σαμαρά, αλλά ασφαλώς θα έχει βαρύτητα τι λένε δύο πρώην πρωθυπουργοί, έστω και διαγραμμένος για τα όσα θα συμβούν στο μέλλον, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό το μέτωπο όπως είχε διαμορφωθεί και ενοχλούσε τα μέγιστα την κυβέρνηση και προσωπικά τον κύριο Μητσοτάκη, πιστεύω ότι αυτό το μέτωπο ήδη έχει ρηγματωθεί. Τώρα, έχουμε μπροστά μας δύο πράγματα. Το πρώτο είναι η εκλογή Προέδρου και το δεύτερο είναι, κατηγόρησε τον Μητσοτάκη επίσης ότι ενώ έφερε τη woke agenda, τώρα βγήκε ως αντίθετος, τον κατηγόρησε για ανακολουθία. Αλλά πιστεύω ότι αυτά δεν ήταν η κύρια αιτία. Η κύρια αιτία ήταν αυτή που σας είπα. Πάντως ακούστε, εάν έχουμε την Προεδρία της Δημοκρατίας, πιστεύω ότι θα περάσει ό,τι και να γίνει. Αυτό που νομίζω ότι είναι δύσκολο να περάσει είναι η λύση που προετοιμάζουν στα ελληνοτουρκικά. Με δύο πρωθυπουργούς, πρώην πρωθυπουργούς, να έχουν διαφορετική άποψη, θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί συνένεση για να οδηγηθούν τα πράγματα όπως έχουν δρομολογηθεί, και να τονίσουμε ότι το κλίμα έχει βαρύνει και με την παραίτηση του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Εξωτερικών, του κυρίου Ρούσου Κούνδουρου, ο οποίος, από ό,τι λέει ο κύριος Γεώργιος Αϊφαντής, είναι ένας άριστος διπλωμάτης. 40 χρόνια υπηρέτησε τη διπλωματική υπηρεσία του Υπουργείου Εξωτερικών χωρίς να έχει σχέσεις με εξωθεσμικά κέντρα, όπως έχουν πάρα πολλοί συνάδελφοι εκεί του κυρίου Κούνδουρου. Ο ίδιος ήταν ένας άνθρωπος προσιλωμένος στο καθήκον, παραιτήθηκε, διαβάστε την επιστολή της παραίτησής του. Στην ουσία καταγγέλει την κυβέρνηση για εξωθεσμική διπλωματία, μυστική διπλωματία και εξωθεσμική διπλωματία. Κάνουν τα ιδρύματα, τα γνωστά, εξωτερική πολιτική και δεν κάνουν οι διπλωμάτες του Υπουργείου Εξωτερικών. Θεωρώ λοιπόν ότι το κλίμα έχει βαρύνει. Τα ποσοστά φυσικά όλων των κομμάτων είναι χαμηλά, μόνο το ΠΑΣΟΚ ανεβαίνει, και αυτό ανεβαίνει για γιατί η πολιτική συγκυρία θέλει το κενό κάποιος το καλύπτει. Κατά τα άλλα όλα τα κόμματα χάνουν ψήφους, εκτός από τα πολύ μικρά, για τα κόμματα εξουσίας μιλάμε. Θεωρώ λοιπόν ότι θα έχουμε ένα δύσκολο χειμώνα και δύσκολη άνοιξη και σε επίπεδο πολιτικής σταθερότητας της χώρας, που είναι σημαντικό για όλους τους τομείς, για την οικονομία, για την εθνική άμυνα, για τη διπλωματία, για την εξωτερική πολιτική, και φυσικά θα είναι και πολύ δύσκολο, πιστεύω, η περίοδος που έρχεται στα ελληνοτουρκικά. Θα μπορούσα να πω πως τα έκαναν, όπως έστρωσαν να κοιμηθούν, αλλά αυτοί στρώνουν και εμείς στραβοκοιμόμαστε, ξέρετε, γιατί τις πράξεις τους ή την αβελτηρία τους και τις λανθασμένες πολιτικές που ακολουθούν τις πληρώνει ο ελληνικός λαός, όπως τις πληρώνει δεκαετίες τώρα εδώ στην Κύπρο. Και επίσης υπάρχει ένα ζήτημα με η διαρροή ή τέλος πάντων όχι διαρροή, η δημοσιοποίηση των δελτίων πληροφοριών εκείνης της περίοδου, των 60 ημερών, ημέρες που προηγήθηκαν του πραξικόπημα, εισβολή, Αττήλας 2 μέχρι τέλος Αυγούστου νομίζω. Αυτές οι 60 ημέρες έχουν μια σκοπιμότητα. Εξυπηρετούν μια σκοπιμότητα που σχετίζεται με το δίδυμο που σας είπα, Σαμαράς Καραμανλής. Για παράδειγμα, γιατί δεν έβγαλαν τα δελτία πληροφοριών της υπηρεσίας, της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, για την περίοδο της αποστασίας? Γιατί βγάλαν για την Κύπρο? Διότι στην αποστασία στηρίχθηκαν τα γεγονότα που ακολούθησαν, που οδήγησαν στη Χούντα και στην δεύτερη Χούντα και στην Κύπρο, γιατί δεν βγάζαν και εκείνα? Άρα υπάρχει κάποια πολιτική σκοπιμότητα
και πραγματικά κάποια στιγμή θα πρέπει τις υπηρεσίες πληροφοριών και ειδικά τις κρατικές υπηρεσίες, οι κυβερνήσεις να μην τις χρησιμοποιούν διακομματικά και οικογενειακά συμφέροντα. Αυτές το κράτος και ιδιαίτερα αυτές οι υπηρεσίες οι ευαίσθητες είναι η βαθιά ψυχή του έθνους και πρέπει να υπάρχουν για να υπηρετούν μόνο το έθνος και τα εθνικά συμφέροντα και όχι τα συμφέροντα της οικογενειοκρατίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μικρή εκπομπή. Αύριο με την επιστροφή θα δούμε και τα υπόλοιπα ζητήματα. Να είστε όλοι και όλοι καλά. Καληνύχτα.